10, ένας άνθρωπος με πολλά κιλά ορθοδοξίας, ο Λεωνίδας Γεωργιάδης, κάνει μια μεγάλη αποκάλυψη. Κάνει. Για την 5α συγκεκριμένα. Γιατί έχει γίνει μια παρεξήγηση. Ναι. Και βάζει και πάλι τους χευμεταλλάδες, γνωστούς σατανιστές αυτούς, τους σατανιστές στη θέση τους, και είναι μια πολύ χρήσιμη πληροφορία που πρέπει όλοι να τη γνωρίζουμε για την 5α. Αυτή η 5α, όπως τη βλέπετε, είναι ένα παρεξηγημένο σύμβολο, γιατί όλος ο κόσμος πιστεύει ότι είναι αυτό που λατρεύουν οι σατανιστές. Αλλά είναι λάθος. Διότι οι σατανιστές το λατρεύουν πράγματι ανάποδα. Ρωτήστε ένα χεβιμεταλλά να σας πει. Είναι ανάποδα αυτό, κανονικά, στους χεβιμεταλλάδες. Γιατί γίνεται αυτό? Γιατί είναι ανισόρροποι. Κυρίες και κύριοι, το είπε, αλλά εμείς, ξέρετε, σε αυτά τα θέματα θέλουμε πάντα να είμαστε δημοσιογραφικά έγκυροι. Ναι. Οπότε μπήκαμε στη διαδικασία και κάναμε ακριβώς αυτό που είπε ο Λεωνίδας. Ρωτήσαμε ένα χεβιμεταλλά να δούμε τι μας είπε για το συγκεκριμένο θέμα. Για να ακούσουμε. Έχει δίκιο το παλικάρι. Εμείς το έχουμε ανάποδα επειδή είμαστε ανισόρροποι. Ο Λεωνίδας, που είναι ισορροπημένος σαν χαρακτήρας, χρησιμοποιεί την 5α κανονικά. Τον ευχαριστούμε για αυτή τη διευκρίνηση και περιμένουμε να μπει στο εξώφυλλο του νέου μας δίσκου. Κυρίες και κύριοι, πολύ ωραία. Είχε δίκιο τελικά το παλικάρι. Είχε δίκιο ο Λεωνίδας. Όλα και όλα που ήταν μεγάλη.